Παρά τις δυσκολίες, έγινε μια ουσιαστική συζήτηση για ένα πολύ σοβαρό θέμα. Εμείς αυτό που θέλουμε να επισημάνουμε στη διοίκηση, γιατί εδώ πέρα κανένας δεν είναι χθεσινός και όλοι καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο το πάρκο χωρίζεται σε ορισμένες ζώνες και παίρνει τέτοιο χαρακτήρα δραστηριότητες. Τα προγράμματα, κύριοι, να ξέρετε, κάποια στιγμή τελειώνουν. Και την προηγούμενη φορά που είδαμε το έργο αυτό, δηλαδή συγκεκριμένα προγράμματα και χρήσεις μέσα στο πάρκο για να τραβηχθούν, να εκταμιευθούν τέτοιου είδους προγράμματα, ήταν την περίοδο με τα προγράμματα Natura, να θυμίσω σε παλιότερους. Τα προγράμματα Natura ήρθαν, το πάρκο χαρακτηρίστηκε περιβαλλοντολογικής ευαισθητοποίησης για να τραβηχτούν αυτά τα προγράμματα. Χωρίστηκαν πάλι σε ζώνες ολόκληρες περιοχές του πάρκου. Μάλιστα, να θυμίσω σε ορισμένους, η πρόβλεψη και οι μακέτες είχαν μέχρι να φτιαχτεί και τρενάκι. Τρενάκι φτιάχτηκαν μέχρι τις ράγες. Φτιάχτηκαν οι ράγες, τρένο δεν είδαμε ποτέ, βέβαια. Όχι, δεν μπήκε ποτέ σε λειτουργία, δεν μπήκε ποτέ τρένο, δεν υπήρξαν βαγόνια, ποτέ, για το συγκεκριμένο πάρκο. Και το αποτέλεσμα ήταν να διασπαθιστούν εκατομμύρια των εκατομμυρίων που να πάνε σε τσέπες, κανένας να μην παραλαμβάνει τον οικονομικό απολογισμό του τότε φορέα διαχείρισης, κανένας να μην τον παραλαμβάνει, και το πάρκο να έχει οδηγηθεί σε μια απίστευτη εγκατάλειψη. Και από αυτή την εγκατάλειψη σώθηκε με τον αγώνα των κατοίκων. Λοιπόν, τα προγράμματα δεν δίνουν λύσεις. Λύση δίνει η μόνιμη χρηματοδότηση από τον κρατικό προϋπολογισμό, και όχι τα 700 χιλιάρικα που δίνει ο κρατικός προϋπολογισμός. Με 700 χιλιάρικα δεν συντηρείται πάρκο. Όπως επίσης και η πρόσληψη προσωπικού όλων των ειδικοτήτων για να μπορεί να συντηρηθεί ένα τέτοιο στολίδι που υπάρχει. Όπως επίσης και η πρόσληψη προσωπικού και για τις υπόλοιπες κρίσεις, γιατί ακούσαμε και για πυρόσβεση, αλλά η πυρόσβεση έχει ανατεθεί σε μια ιδιωτική εταιρεία με τα συγκεκριμένα γνωστά οχήματα αυτά, τα μυστήρια, τα 4x4 που βγαίνουν πότε στο χιονιά, μπαίνουν μπροστά με χιονοκαθαριστικά, πότε στις φωτιές με δεξαμενές. Λοιπόν, και αυτά δεν είναι μόνιμες λύσεις. Η μόνιμη λύση είναι ο φορέας διαχείρισης να χρηματοδοτηθεί, να προσληφθεί μόνιμο προσωπικό με όλες τις ειδικότητες για να μπορέσει να συντηρηθεί ένα στολί. Δεν είναι λύση τα προγράμματα που πάτε τώρα να πάρετε και να εκταμιεύσετε και χωρίζετε το πάρκο σε ζώνες, που ανοίγει και την όρεξη σε ορισμένους αυτές οι ζώνες αργότερα να αξιοποιηθούν για τον τεμαγισμό.